Λοιπόν, παιδιά, θα πάνω επεξεργαζόμαστε τα λίμματα μιας μεγάλης περιοχής. Το μετρό, τα κατάμια, το ξέρει με να έρθει πάνω, τώρα έρχεται η κοτσινοτρομηθιά με τους Αγίους Τριμηθιάς κλπ. Τέλος πάντων, μιλούμε για 100.000 άτομα το τελικό. Όλα τα λίμματα που παράγονται στο σπίτι καταλήγουν δαπάνω. Μαζεύονται σε αντιλιοστάσια, τα περισσότερα πάνε με το βάρος, οι σωλήνες δηλαδή που τα ψηλά σημεία οδηγούνται σε ένα χαμηλό σημείο με το βάρος τους και αν έχει αντιλιοστάσιο και το αντιλιοστάσιο στέλνει μας τα εμάς δαπάνω. Και μπαίνει η διαδικασία έτσι σε ένα γύρο. Η διαδικασία σε τι συνιστά. Εμείς δαπάνω παίρνουμε τα λίμματα σε υγρή μόρφη. Είναι όλα νεκατωμένα υγρά. Είναι να το δείτε ψηλά, να προσπαθήσω να το δείτε. Μετά ακολουθεί ένα κοσκίνισμα, χοντρό κοσκίνισμα μέχρι 6 μιλίμετρα, διότι έχει μέσα χαρτιά, έχει μέσα πετρούες, έχει μέσα ξυλούθια, έχει μέσα λεπίδες, έχει ένα σωρό πράγματα τα οποία πρέπει να αφαιρεθούν από τη διαδικασία. Η ιδέα όμως, η όλη ιδέα είναι βιολογικός καθαρισμός και επανάκτηση του νερού. Δηλαδή, αν αφήσει κάποιος κοπριά έξω στην ατμόσφαιρα, όπως η σκύλη κλπ, θα δει ότι σταδιακά αλλάζουν χρώμα, πάβουν να μυρίζουν και σε λίγο γίνεται κόπρι. Χρήσιμο σχεδόν, να το χρησιμοποιήσει κανένας στο χωράφι του να έχει συστατικά. Λοιπόν, εν τούτο το πράγμα, τη διαδικασία, κάνουμε την επιστημονικά τα πάνω. Και τι κάνουμε. Δεν φτάσετε ακόμα να μιλήσετε για χημίες στο σχολείο με όλα τα πράγματα. Είναι εντάξει, εσείς είσαστε. Τρίτη γυμνασία. Έχουμε και πρώτη και δευτέρα και τρίτη. Τρίτη, μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε μια διεργασία που κάνει, όπως λέμε, τη διάσπαση των ουσιών οι οποίες έχουν βάση τον άνθρακα, δηλαδή τις οργανικές ουσίες, και έχουμε και μία. Το τι κάνουμε είναι, μέσα στην βιολογία μας, μέσα στις δεξαμενές που να δείτε εδώ κάτω, έχουμε δύο ειδών δεξαμενές. Έχουμε μικροοργανισμούς, όπως κάνουν στη φύση οι μικροοργανισμοί που τα διαλύουν δηλαδή, έχουμε μικροοργανισμούς μέσα στη βιολογία. Για να ζουν τούτοι οι μικροοργανισμοί, βάλουμε τους οξυγόνους. Του τον καιρώνουμε, το έχει κόστος. Βάλουμε οξυγόνο. Οι μικροοργανισμοί τούτοι διασπούν τις ουσίες που έχουν βάσει τον άνθρακα και έτσι μέσα στο νερό έχουμε ρίζες, ας πούμε, αμμονίας. Ξέρετε που μυρίζουν τα ούρα ή αν πάει κανένα στα χορδίρα και είναι καθαρά μυρίζουν αμμονία. Και είναι η λοδιά η χαρακτηριστική, είναι αμμονία. Έτσι η αμμονία που είναι NH4, όμως βάλει μπόλικον οξυγόνο, γίνεται NO3, NO2, που είναι τα παράγωγα της διαδικασίας, και νερό. Μετά όμως το NO3, τα νητρικά άλατα. Τούτα πάλι θέλουν να διασπαστούν, αλλά για τούτα έχουμε μια άλλη κατάσταση, άλλους μικροοργανισμούς που δεν τους βάλουμε οξυγόνο και πάνε και τρώνε το οξυγόνο που τους στις ενώσεις, το NO3. Φεύγει το O3 και το άζωτο γίνεται αέριο και φεύγει. Και έτσι έχουμε έναν καθαρισμό. Το νερό που φεύγει που δάμε είναι πολλά καθαρό. Δηλαδή, να με ρωτήσετε αν πίνετε, με μια διαδικασία έξτρα πίνετε, αλλά δεν πίνετε. Το τούτο που φεύγει που δάμε. Και ακολουθεί ένα τελικό στάδιο που πρέπει να χωρίσει. Έχουμε τους μικροοργανισμούς που είναι σαν τη λάσπη, τώρα να δείτε να κάνουμε λάσπη. Έχουμε τους μικροοργανισμούς και έχουμε το νερό. Κάπου πρέπει να γίνει ένας διαχωρισμός. Στις συνηθισμένες μονάδες γίνεται μια μεγάλη δεξαμενή, μέσα στην οποία βάλουμε το νερό που όπως έρχεται το ξύχυλα να πάει στην δεξαμενή, αλλά ο χώρος είναι τόσο μεγάλος που η ταχύτητα είναι πολλά αργή. Οπότε τα στερεά κάθονται σιγά σιγά από κάτω και μείνει από πάνω το νερό. Το νερό που επιπλέει ξύχυλα και πάει σαν καθαρό νερό έξω. Στη δική μας περίπτωση όμως έχουμε ειδικές μεμβράνες, φίλτρα δηλαδή, τα οποία δεν περνούν ούτε τα 86% των βακτηριδίων δεν περνούν.
έχουμε κολοβακτηρίδια, δάμε στην έξοδο μας 0. Το νερό που πίνουμε μπορεί να έχει και 800. Μιλούμε, κάνουμε έναν πολύ καλό καθαρισμό. Τώρα έχοντας πει τούτα, πρέπει να φτάσουμε στο πώς φτάνουμε στους αυτοματισμούς. Πρέπει να σας πω ότι το εργοστάσιο τη νύχτα είναι μόνο του. Η ώρα 4 που σχολάνουμε, ενώ στην άλλη ημέρα το πρωί, το εργοστάσιο δουλεύει μόνο του. Σε τούτον, όχι μόνο μια ημέρα, και το Σαββατοκύριακο σχολάνουμε την Παρασκευή, και ερχόμαστε την Δευτέρα, δουλεύει μόνο του το εργοστάσιο. Σε λίγο θα δείτε και μια γέφυρα και θα σας δείξω ότι μπορεί να κινείται. Κινείται η γέφυρα. Όχι. Σε να ξεκινήσει σε λίγο να σας δείξω. Για να δουλεύουν έτσι τα πράγματα χρειαζόμαστε ασφαλώς αυτοματισμούς. Ένα στάδιο, είπαμε, το πρώτο στάδιο αυτής της επεξεργασίας είναι ο μηχανικός καθαρισμός. Ο μηχανικός καθαρισμός είναι κοσκίνισμα, εκτός που τα συστατικά που είπα προηγουμένως, έχει μέσα και άμμο που φέρνει που μέσα στις διαδρομές, που μέσα στους δρόμους, τις σωλήνες που χάνουν. Φέρνει άμμο πολύ. Και εκείνο πρέπει. Και έχει και λίπος. Όλα τούτα τα απορριπαντικά που χρησιμοποιούμε, τα λάθη της κουζίνας κλπ. Είναι λίπος. Και εκείνο πρέπει να φεύγει. Έτσι έχουμε ένα δεύτερο κομμάτι της μονάδας, στην τη σειρά, που είναι η λιποπαγίδα και αμμοπαγίδα. Λιποπαγίδα και αμμοπαγίδα. Δηλαδή τι κάνουμε, ρίχνουμε το νερό σε μια δοξαμενή μπαλέ, μακρόστενη, και η διατομή είναι τέτοια μεγάλη που πάει πάλι με πολύ χαμηλή ταχύτητα. Ο άμμος κάθεται κάτω με το βάρος του και τα λίπηδια, τα λάθια, τα λίπη, όλα τούτα, αιωρούνται. Όπως αιωρούνται, φυσούμε έτσι με αέρα από το πλευρό και σπρώχνουμε αυτά τα λίπη στη μια γωνιά. Οπότε η γέφυρα που σας λέω ότι να δείτε με αυτοματισμό, τι κάνει, περπατά μόνη της, ξεκινά σε τακτά διαστήματα που τα προγραμματίσαμε και κάνει μια διαδρομή. Έχουμε μια αντλία στο βάθος για κάτω, η οποία αντλία τραβά τον άμμο με νερό μαζί, στέλνει το σε κάτι μηχανήματα απέναντι, θα σας τα δείξω, έχουμε... Ναι, τώρα πάνε κανένα τα δείξω στην εικόνα. Και τα ξεπλένουμε, ξεπλένουμε το με καθαρό νερό, το νερό πάει πίσω για επεξεργασία και τα στερεά. Δαμε έχουμε τα κόσκινα. Θα τα δείτε όλα διπλά, γιατί άμα χρειαστεί να κάνουμε μια συντήρηση, η μονάδα δεν μπορεί να σταματήσει. Τα σπίτια συνεχίζουν να παράγουν απόβλητα, δεν μπορούν να σταματήσει. Και έτσι βλέπετε να υπάρχει, μακάρι δουλεύει συνέχεια το κόσκινο, γιατί... Είναι πάνω από 20 εκατοστά, εντός να έρθει ο Κυριάκος να το δει. Λοιπόν, τούτον, να σας το δείξω που το παράθυρο πάνω είναι λεπίδες, έτσι, λεπίδες εννοώ μεταλλικές πλάκες, και οι μισές που τις μεταλλικές είναι σταθερές, οι άλλες μισές κάνουν μια κίνηση έτσι. Οπότε άμα μαζευτούν ακαθαρσίες δαμέ, ψηλώνει η στάθμη ποδά σε σχέση με την απέναντι, και άμα δει διαφορά, εμείς μετρούμε τη στάθμη δαμέ, μετρούμε τη στάθμη τζαμ, και άμα έχουν διαφορά πάνω από 20 εκατοστά, τότε ξεκινά ο κινητήρας και κάνει το πράγμα. Και παίρνει τις ακαθαρσίες όλων και πιο πάνω. Τις ρίχνει σε έναν κοχλία μπαλέ, και πάνω στον κοχλία έχουμε νερό, παροχή νερού, που τις ξεπλένει και συμπιέζει τις για να καταλήξουν, στεγνώνουν, το νερό πάει πίσω για επεξεργασία μπαλέ, και το άλλο φτιάχνει ένα πράγμα σαν το μπούρο, έτσι χοντρό, να το δείτε στην εξαγωγή μας. Και πέφτει μέσα σε ένα δοχείο, ένα σκυπ, και έρχεται πιάνει το αυτοκίνητο και πάει. Φεύγουμε από τούτο, πάμε στο αυτό που είπαμε λιποπαγίδα και αμμοπαγίδα. Τούτο το πράγμα δαμε. Τούτο είναι ένα σύστημα, είπαμε ένα βαρέλι ένα τυπόζητο μεγάλο, το οποίο έχει έτσι μια λοξή διατομή στη μια μεριά, είναι μεγάλη διατομή, το νερό πάει, τα στερεά πάνε κάτω και τα λείπει στο πάνω επιφάνεια. Τούτη η γέφυρα, η οποία ξεκίνησε τώρα θα δείτε σιγά σιγά να γίνει πολύ αργά που κινείται. Τώρα να έρθει πιο μπροστά σας, αν μπορέσεις να την κινηματογραφήσεις καλύτερα.
Μπορεί να έρθει πιο μπροστά να δεις. Λοιπόν, κατεβαίνει τούτη η ξύστρα, ας πούμε, στην επιφάνεια και σπρώχνει το λίγο το οποίο έρχεται μέσα στο δοχείο του δαμέου που το πιάνει αυτοκίνητο και πάει. Είπαμε ότι συμπιέζουμε ένα αέρα, αυτόματα ξεκινά ο blower, ο φυσιτήρας, ο οποίος βάλει αέρα για να κάνει τη δουλειά και δαμέ γίνεται η διαλογή του άμμου, δηλαδή τον άμμο τούτο που βγάζουμε μπουτσι μέσα έρχεται σε αυτούς τους διαχωριστήρες που λέγαμε προηγουμένως και με τον κοχλίαν αδειάζει πάλι μέσα στα skip για να φεύγει έξω. Ειδικά στην δική μας την μονάδα, επειδή έχουμε τις μεμβράνες στο τέλος που καθαρίζουν, δεν μπορούμε να έχουμε ακόμα και τριχούδες αν θέλουμε. Μαλλιά, τρίχες, χνούδι, ήταν να μας μπλοκάρουν τις μεμβράνες. Γι' αυτό για να είναι πιο αποτελεσματικό κοινό έχουμε τούτα τα λεπτά κόσκινα τα οποία πάλι αυτόματα λειτουργούν. Δηλαδή έρχεται το νερό μέσα και ξεχυλίζει που τούτο δαμένει το κόσκινο. Και ό,τι τις ακαθαρσίες αφήνεται πάνω στο κόσκινο. Γι' αυτό ξεκινά τούτες είναι βούρτσες. Εντάξει, το ξεκίνησε τώρα. Ξεκινά βούρτσα και σπρώχνει τις ακαθαρσίες και τις ξαπολάδα μέσα. Σταμάτηση. Κάνει το τούτο, ξεκινά, κάνει ένα γύρο ενός τσαμέ, σταματά. Κάνει ένα γύρο το πάλι. Πάλι είναι αυτόματα. Ο κύκλος του είναι αυτόματος. Λοιπόν, όμως εγώ μπορώ να επέμβω πάνω σε έναν μηχάνημα και του πω θέλω να ξεκινήσεις. Θα τώρα ξεκίνηση που μόνο του. Αλλά είναι στο αυτόματο. Αν μπορώ να του πω θέλω να ξεκινήσεις μάνιο. Και του το δαμέ. Μπορώ να του πω σταμάτα. Είναι στο ότο και είναι on. Ξεκινά όποτε χρειάζεται να ξεκινήσει. Έτσι έχει και εξαιρετική οικονομία. Δεν δουλεύει συνέχεια κάτι που δεν είναι αναγκαίο να δουλέψει. Διότι το νερό μας δεν έρχεται συνεχόμενα. Εκείνοι έχουν ένα αντιλιοστάσιο, είπαμε. Άμα γεμώσει νερό, ξεκινάει η αντλία και στέλνει μας. Το θέλω να δείτε πώς έρχεται το νερό. Εδώ έχουμε το trend. Δαμε. Βλέπετε, ξεκινά, δεν έρχεται νερό. Ξαφνικά. Όχι, τούτο είναι για το trend. Ξεκινάει η αντλία και στέλνει 400 τόσα κυβικά την ώρα. Πάει για 15 λεπτά. Έλειψε μπουζικά, σταματά. Και τούτο έρχεται συνεχόμενα. Τη νύχτα του η κατάσταση είναι διαφορετική. Έρχεται πιο αργά, μετά τα μεσάνυχτα, μετά τις 9-2, έρχεται λιότερο νερό. Δηλαδή μπορεί να γενόδαμε και έχει μια σύντομη έτσι και πάει. Και μετά, αφού γίνει ο μηχανικός καθαρισμός όπως είπαμε με τον τρόπο που είπαμε, έρχεται μέσα στις δεξαμενές. Το ένα μέρος του είναι η αερόβια δεξαμενή. Και αερόβια λέμε γιατί προσθέτουμε αέρα για να συντηρούμε τους μικροοργανισμούς. Και μέσα έχουμε, είπαμε, τη διάσπαση των οργανικών ουσιών και την οξυγόνωση ή ξέρω πώς την οξύδωση των ουσιών γίνων για να γίνουν νητρικά, το NO2 και το NO3 που λέμε, τα οποία ύστερα έχουμε την αντλία που ανακυκλοφορά το, φέρνει το πουδαμέρι, φέρνει το ποδά. Ποδά είναι ένα αερόβιο, δεν έχουμε αέρα. Τούτος είναι ο αέρας που βάλουμε από κάτω. Δεν έχουμε αέρα από κάτω. Και είπαμε οι μικροοργανισμοί που δεν παίρνουν οξυγόνο και χρειάζονται οξυγόνο όπως όλοι οι ζωντανοί οργανισμοί, τρώνε το οξυγόνο που του έστες ενώσεις το NO3 που λέμε το οξυγόνο 3, τρώνε το τζίνο και μηνίσκει το άζωτο των ελεύθερων και φεύγει στην ατμόσφαιρα. Και όταν τελειώσει, τούτοι δαμέ είναι οι φυσιτήρες που φυσούν αέρα δα μέσα. Εντάξει. Όταν τελειώσει που τούτη τη διαδικασία, επικοινωνεί με έναν κανάλι μέσα στο οποίο έχουμε αντλίες και τροφοδοτούμε τις μεμβράνες. Το τελευταίο στάδιο είναι οι μεμβράνες. Έχουμε 4 διαφορετικά τυπόζητα με μεμβράνες μέσα και οι οποίες μεμβράνες είναι κάτι σαν τα μακαρόνια, κρέμονται αλλά πάρα πολλές. Και είναι αθεκτικό πράγμα, πολύ αθεκτικό. Οι αντλίες τούτες ξεκινούν και απορροφούν νερό και δημιουργούν τούτη τη ροή.
δημιουργούν την ροή. Άρα φιλτράρεται το νερό. Επειδή μαζεύεται όμως ακαθαρσία πάνω στις μεμβράνες, κάποτε, σε τακτά διαστήματα, και να σας το δείξω, στρέφεται πίσω τούτη, πιάνει καθαρό νερό δηλαδή, και στέλνει το πίσω για να ξεκολλήσουν οι ακαθαρσίες που πάνω στις μεμβράνες. Και το άλλο πράγμα που κάνουμε για να τις κρατούμε τις μεμβράνες μας καθαρές, θα ήταν καλά, τούτα σαν τα μακαρόνια, σκεφτείτε τα έτσι ψηλά μακαρόνια, σαν τα μακαρόνια, τόσο λεπτά είναι. Άμα τα δεις μπορεί να σου περάσει η πείνα. Το λοιπόν, ήταν καλά να τα σούζαμε λίγο για να πέφτουν τα χοντρά. Επειδή είναι ευαίσθητα, δεν μπορεί να το σούσεις, βάλουμε μπουκάτο αέρα και έχει τρυπίτσες έτσι σε ορισμένα και κατά διαστήματα να προσέξεις μπαίνει αέρας και κάνει το πράγμα, η φυσαλίδα του αέρα που φκένει που τσάμε αρχίζει και κάνει γλου και πάει πάνω και παίρνει μαζί της Κίνα τα μακαρόνια, έτσι σου ζητά και καθαρίζει. Και έτσι έχουμε συνεχώς, estamos σε μια στιγμή που δεν δουλεύουν γιατί χαμηλή στάθμη. Δεν δουλεύουν οι μεμβράνες τώρα, είναι στο 5,73. Σε αληθιό τα λοστά να δουλέψω. Θα ρίξουμε λίγο να δουλέψω. Πάει στο 6,10 τώρα, είμαστε εντάξει, παρόλο ότι έχει αριθμό. Θα ρίξουμε λίγο το να δουλέψω. Να δουλέψω σε λίγο τώρα. Το λοιπόν, που δαμε αρκεί να σας πω ότι παρακολουθούμε τα πάντα. Αν πιάμε μια τις γραμμές, έτσι, μια από τις δεξαμενές που είχαμε, την αντλία της, θα δείτε ότι τούτος βάλει αέρα τώρα για να καθαρίσει τις μεμβράνες. Όταν έρθει η ώρα να ξεκινήσει τούτος να πει φιλτράρισμα. Λοιπόν, ας σας πω για αυτοματισμούς τώρα. Είπαμε η γέφυρα κάνει τούτες κινήσεις μόνη της. Ξεκινά δηλαδή όχι σε τακτά διαστήματα. Η γέφυρα ναι, χρονικά που ρυθμίζεται, αλλά τα μέσα είπαμε ότι έχουμε παραμέτρους που πρέπει να ατηρούμε. Για παράδειγμα τα νητρικά δεν πρέπει να φτιάχνουν τα συνολικά, δεν πρέπει να φτιάχνουν πάνω από έναν αριθμό. Και εμείς κάνουμε αναλύσεις κάθε μέρα για αυτά τα πράγματα και παρακολουθούμε. Αλλά τώρα έχουμε λίγο περιορισμένο νερό, να μας έρθουν πολλά περισσότερο άμα ενωθούν όλες οι κοινότητες. Αν είμαστε σε τούτη την κατάσταση, ο αυτοματισμός μετρά τούτες τις ουσίες μέσα στο νερό, δηλαδή τα νητρικά για παράδειγμα, και αν είναι αυξημένα τα νητρικά, τότε ξεκινά την αντλία που το κάνει ανακύκλωση και φέρνει το πίσω για να αδιασπαστούν τα νητρικά, να απέσουν τις ουσίες. Την αμμονία, μετρά την αμμονία και λέει θέλω να βάλω κι άλλον αέρα για να την διασπάσω την αμμονία, να γίνει νητρικά. Και έτσι γίνονται και εκείνα αυτόματα. Για την ώρα, επειδή δεν έχουμε αρκετά υλικά, έχουμε έναν άλλον προγραμματισμό που λειτουργεί. Διά μας την ευχέρεια το σύστημα να το προγραμματίζουμε εμείς όπως είναι ιδανικό για τα δεδομένα που έρχεται. Μετά να πάμε και το άλλο σημείο είναι το εξής, ότι είπαμε ότι έχουμε μικροοργανισμούς, μα οι μικροοργανισμοί όπως όλοι οι ζωντανοί οργανισμοί πολλαπλασιάζονται. Ιδίως όταν ζέστη πολλαπλασιάζονται όλο και πιο γλύωρα. Αλλά άμα έχουμε πολλούς μικροοργανισμούς θα έχουν αρκετή τροφή. Επομένως πρέπει να περιορίζεται ο αριθμός τους σε ορισμένον αριθμό. Και το τι κάνουμε, αφαιρούμε μέρος του τον μικροοργανισμό, το οποίο αποστραγγίζουμε και θα το δούμε. What do you produce? We produce water. Είναι water for irrigation purposes mainly. Το προϊόν μας το παίρνει το Water Development Department and they distribute it to the farmers. If you go outside, you will see the area is green because of this water. Okay, they produce water. Where do you export your goods? Why? Where do you export your goods? We do not export it, we give it, as I said, to the Water Development Department, and they
have the obligation to distribute it to the consumer. What is the level of computerization of the production? And I'm going to choose the approximate number. 10%, 25%, 50%, 75% or more? 100%. Are the robots necessary in the production process? Are the robots necessary in the production process? Robots, εξειδικευμένος όρος το ρομπότι. Με τον την έννοια είναι και γέφυρα σας ρομπότ. Με τον την έννοια, έχει δικό της εγκέφαλο, ενώ προγραμματιστή PLCs, έχουμε μια σειρά. Μια σειρά. Ακόμα και το σύστημα που κάναμε εμείς το κάναμε. Θα δείτε αυτόν τον deposit εκεί, θα δείτε σήμερα ότι είχαμε ένα αφρό. Ο αφρός είναι συνέπεια κάποιων ειδικών βακτηριδίων που δεν τα ελέγχουμε και τα οποία είναι υδρόφοβα, έτσι λέει, οι μελέτες έτσι λέω, και ανεβαίνουν στην επιφάνεια, επειδή είναι υδρόφοβα και έχει αέρα, και τρώνε τα λίπη. Αλλά με τον αερισμό που βάλουμε έχουν την τάση τούτα να αφρίζουν. Ο αφρός είναι τέλεια ελαφρός, δηλαδή αν το αφήγεις ύστερα να στεγνώσει, δεν έχει τίποτε, να το σκουπίσεις, να φεύγεις και φεύγεις. Αλλά αφρίζουν. Λοιπόν, και βάλαμε ένα σύστημα, υπάρχει defoamer. Τι έκαναμε είναι, όπως την πύρα, άμα την γύρει και αρχίζει να ξυχυλά, θέλει ένα μηχανικό γύρι στο δάχτυλο σου, τις μόνες σταματάς, σπάζουν οι... Εμείς έβαλαμε νερό, να πιτά από πάνω νερό, εβάλαμε ένα βεντούρι που το σπιτά το νερό. Το βεντούρι είναι ένα σύστημα που με την ταχύτητα του νερού που πάει έχεις απορρόφηση. Και εβάλαμε ένα δικό μικρό εγκέφαλο που λένε ότι όταν ψηλώσει η στάθμη του νερού απότομα που πάει πάνω από ορισμένο, που σημαίνει ένα αφρός, τότε παίρνει σήμα αυτός ο εγκέφαλος ότι εψήλωσε η στάθμη, δίνει εκείνο σήμα σε μια βαλβίδα να ανοίξει και από την αναρρόφηση που γίνεται που το νερό ρουφά φάρμακο και το κάνει distribute μέσα στο νερό, οπότε κάθεται η στάθμη. Δεν είναι λύση, είναι συμπτωματική αντιμετώπιση, δεν είναι λύση, δεν υπάρχει τρόπος να ξεπεράσεις το πρόβλημα, εκτός αν το αφήσεις και εκτονωθεί. Δεν ξεπερνιέται. Θα ξεπεραστεί, είναι όποτε υπάρχουν αλλαγές καιρού. Αν υπάρχει από ψηλή θερμοκρασία σε χαμηλή και από χαμηλή σε ψηλή, έχουμε τέτοια προβλήματα. Γι' αυτό κάναμε το σύστημα και βάλαμε και το δικό του εγκέφαλο. Δηλαδή μπορεί να μην είμαστε, όχι μπορεί, δεν είμαστε τα νέα και ξεκινά από μόνο του και αδειάζει υγρό. Ναι, έχουμε σε όλο το φάσμα. Κάτω θα δείτε το, μπορείτε να το δείτε τώρα, θα συνεχίσουμε με τις ερωτήσεις. Κοιτάξτε, δηλαδή που κατεβαίνει, γίνεται... Θέλετε να ανοίξετε να το βρούμε καλύτερα. Δηλαδή, ο ανθρώπινος παράγοντας δεν υπάρχει κατά διάρκεια της παραγωγής, μόνο προς το τέλος του παλέψει είναι μεγάλες. Τώρα να μας τα εξηγήσουμε όλα. Ακούσατε τι είπε μια κυρία. Συνόν και πάνε μπουκάλι. Είναι όλα αυτοματοποιημένα, δεν είχε άνθρωπο να κάνει κάτι. Κυρία, άμα παράγεται και πράσινες μπουκάλι. Ναι, το πράσινο το χρώμα είναι το που έχει και όλη η λακτόζη. Έχει κόσμο που πειράζει το γάλα. Αν θέλουν να δίνουν... Κάτι δεν μπορεί να πράσινο, δεν το ξέρω εγώ. Πράσινο. Μόλις μου το είπες. Να χωρίζεται αρχικά σε εκείνο το μηχάνημα που ονομάζεται separator, το λίπος με το γάλα, ξεχωρίζει, περνά από τον Bacterfuge για να φύγουν όλα τα μικρόβια, όλα τα βακτήρια, που έχουν τα πράγματα που έχουν ας πούμε μια διάμετρο και πάνω, κάποιες βρωμιές τέλος πάντων, ξεφεύγουν. Μετά πηγαίνει σε εκείνο το άλλο το μηχάνημα το τετράγωνο που ονομάζεται ομογενοποιητής και γίνεται η διαδικασία της ομογενοποίησης. Προηγουμένως όμως περνά από τον diaerator και το άλλο το στρογγυλό εκεί που έχει φαίνεται το γάλα μέσα. Περνά, φεύγει ο αέρας και οι μυρωδιές που υπάρχει στο γάλα, γίνεται μετά η ομογενοποίηση
και μετά περνά από κάποια σωλήνα πάνω και παστεριώνεται στους 77 βαθμούς. Και μετά επιστρέφει πίσω και μπαίνει μέσα στο γάλα. Λοιπόν, μετά που πάμε... What do you produce? Produce fresh milk. It comes in three sizes, 1 liter, 1.5 liter and 2 liter. You have 6, let's say, flavors in 1 liter. You have full fat, you have semi-skimmed, skimmed, calcium, lact, and fresh cream. For 1.5 and 2 liter, we have only full fat instead. Where do you export your goods? Goods are only produced here and distributed locally to Cyprus, so it's only within the Cyprus market. All supermarkets and all the customers will have us for. Sorry, απλά από και στιβά. What is the level of computerization of the production? Choose the approximate number, 10%, 25%, 50%, 75% or more. I would say something between 50 to 75%, because we need employers to analyze, for example, the ingredients of raw milk to check its pH, various parameters. We have the control room, which is next door, where everything is computerized and the operator controls the control panel there. Also, you have all the equipment with all the PLCs, chips and everything. And it's also down to people, because without people you wouldn't be able to produce. So the robots are necessary in the production process? Yeah, as you can see, we don't have that much sophisticated in terms of robots and stuff. We have machine, but if you don't have the operators there to make the adjustment or fix any defects or faults with the machine, then the machine won't work by itself. Can a person replace a robot? Person replacing a robot. It depends. For example, a person can blow the bottom by himself. You need the machine there. But in order to make the adjustments, to make sure that the quality is okay and keep monitoring the situation, definitely you need someone there to keep checking. How many workers does a robot replace? This is a little bit irrelevant question for the applicability here. What I can say is that we have one operator which is in charge of the filler, which is the blowing, filling, and the installation of the closure. That's one process. And you have someone here at the labeler and the packer. You have a lady which is in charge of quality inspection, and you have a forklift driver who is in charge of the palletizer and taking the finished goods into the cold store. Comparison of the amount of produced goods by a robot and by a person. Specify the approximate number. This is a bit too much specific. The only part that you could say that machines replace humans is at the palletizer, where you have when you build and do the pallet configuration, because there this is done automatically. So that's where you have more information. You're welcome. Παίρνει την πλατφόρμα από κάτω. Το σύστημα από τον υπολογιστή του λέει πάνω στο μηχανάκι, δώσει μηχανάκι. Το μηχανάκι. Του λέει πάνω στο μηχανάκι, εδώ πέρα, του στέλνει μήνυμα από το κομπιούτερ και του λέει σε ποιο κανάλι να πάει. Έχει 155 κανάλια εδώ. Και του λέει θα πας στο κανάλι 010811. Εντάξει, έρχεται το μηχάνημα, σκανάρει τη θέση εκεί που έχει το barcode το 010811 που του λέει εδώ μέσα, αφήνει την πλατφόρμα πάνω, πατάει το κουμπί από αυτό το τηλεχειριστήριο, φεύγει ο δορυφόρος, μπαίνει μέσα, πιάνει το παλέτο, το φέρνει έξω. Λοιπόν, αυτή είναι η μία η χρησιμότητα, δηλαδή να βγάζει παλέτα έξω. Μπορείς και να βάλεις...
Τώρα πήρε την πλατφόρμα, την πρώτη. Εντάξει. Η πλατφόρμα έχει 18 σένσορες πάνω. Εντάξει, έχει 4 σένσορες για κάθε κατεύθυνση, μπρος, πίσω, δεξιά, αριστερά και 2 σένσορες από πάνω. Λοιπόν, βάζει τώρα την πλατφόρμα. Βάζει. Του είπε δηλαδή το σύστημα από το μηχανάκι να βάζει γύρω το κανάλι. Μάλιστα. Βάζει το κανάλι το σωστό την πλατφόρμα. Κατεβάζει. Έρχεται πίσω. Πατάει το κουμπί και του λέει φέρε παλέτο έξω. Λοιπόν. Φέρνει από κάτω το ρομπότ. Για στο έμαθα. Φέρνει από κάτω το ρομπότ. Βλέπετε. Παίρνει το παλέτο. Καταρχήν βλέπει, κάνει ένα έλεγχο. Πάει 2 μέτρα μέσα και κάνει ένα έλεγχο. Αν έχει κάτι άλλο να κάνει από αυτό και την παλέτα. Παίρνει την παλέτα. Κάτι βρήκε και δεν έχει ένα ανάγκη μέσα πεσμένο. Τώρα να το δούμε. Αυτό θεωρεί εσέναν τώρα. Παρέρα κόρη. Τώρα ζώσαν η κάμερα. Που μπορεί να είναι κανένα παλέτο σπασμένο κτλ. Δεν μας το φέρνει έξω για λόγους ασφαλείας. Πρέπει να βγούμε με κλουβί μέσα να το ελέγξει όλο αυτό. Μπορεί να κρέμεται κανένα νάιλον. Βάζω δίπλα κάνει δόση πέρα από εκεί. Δεν είναι ήθος. Το είναι σε ποιο βίντεο. Θέλω σε ποιο είναι σε ποιο. Εγώ δεν θέλω. Ναι, αν θέλω εγώ να τα καταφέρω σε ποιο. Δεν το θέλω. Κάνει τον έλεγχο τον πρώτο, γιατί μπορεί να υπάρχει άνθρωπος είναι σύστημα ασφάλειας. Και πάει μέσα να πάρει το παλιό. Ναι, αν βρει, οτιδήποτε βρει σε ένα 80, σταματάει και έρχεται πίσω. Όπως βρήκε εκεί. Τώρα μπορεί να κρέμεται για ένα αέριο, μπορεί να είναι τίποτα το παλιό του σταματένου, γιατί δεν το βγάλει. Και πρέπει να βγούμε με κλουβί τώρα μέσα. Η τροχαλία που γίνεται με τροχαλία, σαν τρονάκι και να πάμε να το ξυλώσουμε. Τώρα έφερε το παλέτο. Το forklift θα πάει και μπαταρία. Κυρία, έλειψε η μπαταρία. Δεν έχει ακόμα και σέλος. Θα το πιάσει και θα πάει να το βάλει είτε στο δρομολόγιο είτε στα ράφια από εκεί. Εντάξει. Εάν δεν το πιάσει καλά, υπάρχει περίπτωση να πέσει. Αλλά